Κάπου μέσα σου υπάρχει μια ζωή που συνεχίζει να σε φωνάζει, όχι δυνατά, όχι θεαματικά, πιο πολύ σαν ένα ήσυχο χτύπημα σε μια πόρτα που έχεις ξεχάσει ότι υπάρχει και μπορείς να το αγνοήσεις για λίγο, να συνεχίσεις κανονικά, να απαντάς σε μηνύματα, να δουλεύεις, να γελάς όταν πρέπει, να λες «είμαι καλά» με τρόπο τόσο πιστικό που σχεδόν το πιστεύεις κι εσύ, αλλά μετά έρχεται εκείνη η στιγμή, αργά το βράδυ, στο αμάξι, στην ουρά ενός ταμείου ή ενώ κάνεις scroll χωρίς καν να βλέπεις πραγματικά την οθόνη. Και ξαφνικά, για ένα δευτερόλεπτο, βλέπεις μια άλλη εκδοχή της ζωής σου, μια ζωή πιο ελαφριά, πιο αληθινή, πιο ζωντανή και το πιο περίεργο, δεν μοιάζει σαν φαντασία, μοιάζει σαν ανάμνηση, σαν ένα μέρος του εαυτού σου να προσπαθεί να σου θυμίσει κάτι που ξέχασες για χρόνια. Και κάπου εκεί, οι περισσότεροι άνθρωποι προδίδουν τον εαυτό τους, όχι επειδή δεν είχαν όνειρο, αλλά επειδή έμειναν τόσο καιρό μέσα στον φόβο που άρχισαν να τον περνούν για προσωπικότητα. Και ίσως το σύμπαν να μην ανταποκρίνεται τόσο στα λόγια που λες, όσο σε αυτό που έχεις γίνει εσωτερικά χωρίς να το καταλάβεις. Γεια σου, είμαι ο κοσμικός αφηγητής και σε καλωσορίζω στο κοσμικό φως. Πλέον υπάρχει η δυνατότητα να στηρίξεις αυτό το κανάλι μέσα από μια μικρή συνδρομή. Αυτή τη στιγμή είναι διαθέσιμο το πρώτο επίπεδο, το επίπεδο του κοσμοναύτη, στη συμβολική τιμή του 1 € και 50 λεπτών. Προσφέρει σήματα αφοσίωσης, εξατομικευμένα emoji και ευχαριστίες μελών. Όπως και να έχει, ευχαριστώ που είσαι εδώ. Ας ξεκινήσουμε. Οι περισσότεροι άνθρωποι πιστεύουν ότι αν μια ζωή δεν είναι τραγική, τότε είναι και σωστή. Και έτσι συνεχίζουν. Ξυπνούν το πρωί κουρασμένοι, πίνουν έναν καφέ βιαστικά, απαντούν μηνύματα, πηγαίνουν στη δουλειά, γυρίζουν σπίτι εξαντλημένοι, ανοίγουν μια οθόνη για να ξεχαστούν, κοιμούνται χωρίς να έχουν νιώσει πραγματικά παρόντες ούτε για 10 λεπτά μέσα στη μέρα τους. Και μετά το επαναλαμβάνουν. Ξανά και ξανά και ξανά. Όχι επειδή αυτή είναι η ζωή που ονειρεύτηκαν, αλλά επειδή κάποια στιγμή συνήθισαν να επιβιώνουν αντί να ζουν. Το περίεργο είναι ότι η ψυχή δεν σταματά ποτέ να μιλά, απλώς αλλάζει τρόπο. Στην αρχή σου μιλά σαν ενθουσιασμός, σαν έμπνευση, σαν επιθυμία, αλλά όταν την αγνοείς για πολύ καιρό, αρχίζει να μιλά μέσα από το σώμα, μέσα από εκείνη την ανεξήγητη κούραση, το σφίξιμο στο στήθος, την αϊπνία, την ανησυχία που εμφανίζεται χωρίς λόγο, το βάρος που νιώθεις ακόμα και όταν όλα πάνε καλά, γιατί το σώμα ξέρει πράγματα που το μυαλό σου προσπαθεί ακόμα να διαπραγματευτεί, ξέρει πότε ζεις πολύ μακριά από τον εαυτό σου. Κανείς δεν μας έμαθε να ακούμε αυτά τα σημάδια. Η κοινωνία μας εκπαίδευσε να τα καταπίνουμε, να συνεχίζουμε, να λειτουργούμε, να είμαστε παραγωγικοί, να μην υπερβάλλουμε. Και έτσι πολλοί άνθρωποι περνούν ολόκληρη τη ζωή τους νομίζοντας ότι είναι κουρασμένοι, ενώ στην πραγματικότητα είναι αποσυνδεδεμένοι. Αποσυνδεδεμένοι από αυτό που πραγματικά θέλουν, από αυτό που αισθάνονται, από αυτό που θα μπορούσαν να γίνουν, μέχρι που έρχεται μία στιγμή, μία μικρή, σχεδόν ασήμαντη στιγμή, ίσως ένα βράδυ που όλα ησυχάζουν, ίσως ενώ κοιτάς τον εαυτό σου στον καθρέφτη λίγο παραπάνω από όσο συνήθως, ίσως ενώ βλέπεις άλλους ανθρώπους να ζουν με πάθος και νιώθεις κάτι να σε πονάει βαθιά μέσα σου. Και τότε το καταλαβαίνεις. Δεν σου λείπει απαραίτητα κάτι εξωτερικό. Δεν είναι μόνο τα χρήματα, ούτε η σχέση, ούτε η επιτυχία. Αυτό που σου λείπει είσαι εσύ, η εκδοχή σου που άφησες πίσω για να χωρέσεις σε μία ζωή που ποτέ δεν ένιωσες πραγματικά δική σου. Και ίσως αυτό να είναι το πρώτο αληθινό ξύπνημα, γιατί πριν αλλάξει η ζωή σου εξωτερικά, κάτι αρχίζει να αλλάζει αόρατα μέσα σου. Υπάρχουν μέρη που μπαίνεις μέσα και το σώμα σου χαλαρώνει πριν καν καταλάβεις γιατί. Και υπάρχουν άλλοι χώροι που σε βαραίνουν αμέσως, σαν κάτι μέσα σου να θέλει να φύγει.
Το ίδιο συμβαίνει και με τους ανθρώπους. Κάποιοι σε κάνουν να νιώθεις πιο ζωντανός, πιο ανάλαφρος, σαν να μπορείς να αναπνεύσεις βαθύτερα κοντά τους, και άλλοι, χωρίς να πουν τίποτα κακό, σε εξαντλούν. Οι περισσότεροι το αποκαλούν άβρα. Αλλά πίσω από αυτή τη λέξη κρύβεται κάτι πιο βαθύ. Το νευρικό σου σύστημα διαβάζει πληροφορίες πριν τις προλάβει η λογική. Το σώμα αντιλαμβάνεται ενέργεια, ένταση, ασφάλεια, φόβο, αλήθεια, γιατί η πραγματικότητα δεν είναι μόνο αυτό που βλέπεις, είναι και αυτό που εκπέμπεις, αυτό που αισθάνεσαι, αυτό στο οποίο έχει συντονιστεί εσωτερικά. Σκέψου ένα ραδιόφωνο, δεν παίζει όλους τους σταθμούς ταυτόχρονα, παίζει μόνο εκείνον στη συχνότητα που έχει επιλέξει. Κάπως έτσι λειτουργεί και η εσωτερική σου κατάσταση. Όταν ζεις μόνιμα μέσα στον φόβο, ο εγκέφαλος αρχίζει να ψάχνει συνεχώς αποδείξεις κινδύνου. Όταν ζεις μέσα στην απόρριψη, βλέπεις παντού σημάδια ότι δεν είσαι αρκετός και σιγά σιγά δεν παρατηρείς την πραγματικότητα όπως είναι. Την παρατηρείς μέσα από το φίλτρο αυτού που κουβαλάς. Αλλά πρόσεξε, αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να χαμογελάς ψεύτικα. Δεν σημαίνει ότι ο πόνος είναι χαμηλή δόνηση, ούτε ότι η θλίψη σε κάνει αποτυχημένο. Τα συναισθήματα δεν είναι εχθροί. Ο φόβος, η λύπη, ο θυμός, η εξάντληση είναι μηνύματα. Το πρόβλημα ξεκινά όταν σταματούν να είναι περαστικοί επισκέπτες και γίνονται η ταυτότητά σου. Όταν λες «έτσι είμαι εγώ», η ζωή πάντα με πληγώνει. Τίποτα δεν αλλάζει και χωρίς να το καταλάβεις, αρχίζεις να χτίζεις ολόκληρη την πραγματικότητά σου γύρω από αυτή τη συχνότητα. Η αληθινή αλλαγή δεν ξεκινά όταν αναγκάζεις τον εαυτό σου να νιώθει καλά. Ξεκινά όταν σταματάς να εγκαταλείπεις τον εαυτό σου μέσα σε αυτό που νιώθει, όταν κάθεσαι με την αλήθεια σου, όταν αναπνέεις αντί να τρέχεις, όταν επιτρέπεις στο σώμα σου να ακουστεί, και τότε αρχίζει η πιο άβολη ερώτηση. Αν η ενέργειά σου διαμορφώνει τη ζωή σου, πού πηγαίνει όλη μέρα η προσοχή σου? Η προσοχή σου είναι από τα πιο πολύτιμα πράγματα που υπάρχουν, γιατί ό,τι ποτίζεις μέσα σου μεγαλώνει. Και οι περισσότεροι άνθρωποι σήμερα ζουν σε έναν κόσμο που πολεμά καθημερινά για την προσοχή τους. Σκρόλ, ειδοποιήσεις, σύγκριση, άγχος, φόβος, θυμός, πληροφορία χωρίς ησυχία. Ξυπνάς το πρωί και πριν καν ακούσεις τον εαυτό σου, έχεις ήδη ακούσει τον θόρυβο του κόσμου. Και χωρίς να το καταλάβεις, το μυαλό σου εκπαιδεύεται να μένει σε κατάσταση επιβίωσης, να περιμένει το χειρότερο, να συγκρίνεται συνεχώς, να νιώθει πίσω, να ψάχνει αποδείξεις ότι δεν είναι αρκετό. Κάποιοι άνθρωποι δεν κουράζονται από τη ζωή, κουράζονται από τη συνεχή εσωτερική αντίσταση απέναντι σε αυτό που ονειρεύονται. Λένε ότι θέλουν αγάπη, αλλά μέσα τους επαναλαμβάνουν ξανά και ξανά την απόρριψη. Λένε ότι θέλουν αυθονία, αλλά περνούν όλη μέρα φοβούμενοι την έλλειψη. Λένε ότι θέλουν να αλλάξουν ζωή, αλλά κάθε φορά που εμφανίζεται μια πιθανότητα την πνίγουν με τη φωνή. Και αν αποτύχω, και έτσι δημιουργείται ένας εσωτερικός διχασμός. Ένα μέρος σου προχωρά και ένα άλλο τραβάει συνέχεια χειρόφρενο. Είναι σαν να φυτεύεις έναν σπόρο το πρωί και να τον ξεθάβεις κάθε βράδυ για να δεις αν μεγάλωσε. Καμία ζωή δεν μπορεί να ανθίσει έτσι, γιατί τα όνειρα δεν χρειάζονται μόνο επιθυμία. Χρειάζονται συνέπεια ενέργειας. Χρειάζονται έναν εσωτερικό χώρο όπου δεν τα καταστρέφεις καθημερινά με αμφιβολία, σύγκριση και φόβο. Και εδώ βρίσκεται η διαφορά που αλλάζει τα πάντα. Η διαφορά ανάμεσα σε μία απλή επιθυμία και σε μία ενεργειακή απόφαση. Η επιθυμία λέει «μακάρι να άλλαζε η ζωή μου». Η απόφαση λέει «δεν μπορώ άλλο να προδίδω αυτό που πραγματικά θέλω». Και όταν παίρνεις αυτή την απόφαση, κάτι αρχίζει να ευθυγραμμίζεται μέσα σου. Οι σκέψεις σου, οι συνήθειές σου, οι επιλογές σου, ακόμα και αυτά που πλέον δεν ανέχεσαι. Γι' αυτό σταμάτα για λίγο και ρώτα τον εαυτό σου κάτι αληθινό. Όχι τι φαίνεται εντυπωσιακό, όχι τι θα εγκρίνουν οι άλλοι,
όχι τι θεωρείται λογικό, αλλά τι θέλεις πραγματικά. Ποια ζωή σε κάνει να νιώθεις πιο ζωντανός όταν τη φαντάζεσαι, γιατί τη στιγμή που ξεκαθαρίζεις το όραμά σου, αρχίζεις να βλέπεις ποιοι άνθρωποι δεν μπορούν να πάνε μαζί σου. Μπορεί να ξυπνήσεις ένα πρωί γεμάτος δύναμη, να νιώσεις καθαρός, συνδεδεμένος, έτοιμος να αλλάξεις και μετά να περάσεις λίγες ώρες με τους λάθος ανθρώπους και να ξεχάσεις ξανά ποιος είσαι, γιατί το περιβάλλον επηρεάζει την ενέργειά σου περισσότερο από όσο νομίζεις. Οι άνθρωποι απορροφούν ο ένας τον άλλον, απορροφούν φόβο, αμφιβολία, κούραση, κινησμό. Γι' αυτό υπάρχουν άνθρωποι που μετά από κάθε συζήτηση μαζί τους νιώθεις μικρότερος, σαν να έκλεισε λίγο ακόμα ο κόσμος γύρω σου. Και ίσως να μην είναι κακοί άνθρωποι, ίσως απλώς να έχουν παραδοθεί τόσο πολύ στους δικούς τους φόβους, που προσπαθούν ασυνείδητα να σε πείσουν να κάνεις το ίδιο. Γιατί όταν κάποιος φοβάται να αλλάξει τη ζωή του, τον ανακουφίζει να βλέπει και όλους τους άλλους ακίνητους. Και έτσι αρχίζουν οι φράσεις. «Άσε, αυτά δεν γίνονται. Προσγειώσου. Όλοι έτσι ζουν. Μην περιμένεις πολλά». Και αν ακούς αυτές τις φωνές κάθε μέρα, σιγά σιγά αρχίζεις να τις περνάς για αλήθεια. Το ίδιο συμβαίνει και με όσα καταναλώνεις. Δεν είναι μόνο το φαγητό που θρέφει ή δηλητηριάζει έναν άνθρωπο. Είναι και το περιεχόμενο, οι εικόνες, οι συζητήσεις, η πληροφορία, ο συνεχόμενος θόρυβος. Δεν μπορείς να ταΐζεις το μυαλό σου φόβο όλη μέρα και να περιμένεις η ψυχή σου να νιώθει γαλήνη το βράδυ. Η προσοχή σου είναι έδαφος. Και ό,τι φυτεύεται εκεί μέσα αρχίζει αργά να γίνεται πραγματικότητα. Γι' αυτό σκέψου τον εαυτό σου σαν μία φλόγα, μία μικρή φωτιά που προσπαθεί να μεγαλώσει. Κάποιοι άνθρωποι είναι αέρας που την δυναμώνει. Σε κάνουν να θυμάσαι τι είναι δυνατό. Η παρουσία τους σε ανοίγει, σε εμπνέει, σε ηρεμεί. Και άλλοι είναι καταιγίδα. Κάθε φορά που φεύγεις από κοντά τους νιώθεις πιο βαρύς, πιο μπερδεμένος, πιο μακριά από το όνειρό σου. Και τότε καταλαβαίνεις κάτι δύσκολο. Η προστασία της ενέργειάς σου δεν είναι εγωισμός. Είναι ευθύνη απέναντι στη ζωή που προσπαθεί να γεννηθεί μέσα σου. Γιατί κάποια όνειρα δεν πεθαίνουν από αποτυχία, πεθαίνουν από συνεχόμενη έκθεση σε ανθρώπους που τα κοροϊδεύουν πριν καν ανθίσουν. Και ίσως να μην χρειάζεται να εξηγείς συνεχώς ποιος γίνεσαι. Σε ανθρώπους που είναι αποφασισμένοι να θυμούνται μόνο ποιος ήσουν. Αλλά ακόμη και αν αλλάξεις περιβάλλον, υπάρχει μια στιγμή που όλα μοιάζουν να διαλύονται πριν ξαναχτιστούν. Υπάρχει ένα σημείο σε κάθε μεγάλη αλλαγή που όλα αρχίζουν να μοιάζουν παράξενα. Δεν είσαι πια ο άνθρωπος που ήσουν, αλλά ούτε έχει εμφανιστεί ακόμα η ζωή που ονειρεύεσαι. Και αυτή η ενδιάμεση φάση είναι ίσως η πιο δύσκολη από όλες. Γιατί εξωτερικά μοιάζει σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Η παλιά ζωή αρχίζει να σε στενεύει. Οι παλιές συνήθειες δεν σε χωρούν πια. Οι ίδιες συζητήσεις σε κουράζουν. Τα ίδια μέρη δεν σε γεμίζουν. Κι όμως, το καινούριο δεν έχει έρθει ακόμα. Και τότε εμφανίζεται το κενό. Μια περίεργη σιωπή. Μια αμηχανία. Σαν να αιωρείσαι ανάμεσα σε δύο εκδοχές του εαυτού σου. Κάποιες μέρες θα αμφιβάλλεις για τα πάντα. Θα αναρωτιέσαι αν έκανες λάθος, αν φαντάστηκες πράγματα, αν πρέπει να επιστρέψεις πίσω μόνο και μόνο για να νιώσεις ξανά σίγουρος. Και εδώ είναι που οι περισσότεροι άνθρωποι εγκαταλείπουν, όχι επειδή απέτυχαν, αλλά επειδή περίμεναν η μεταμόρφωση να μοιάζει κινηματογραφική. Περίμεναν μία μεγάλη στιγμή, μία απόδειξη, ένα ξεκάθαρο σημάδι, αλλά οι περισσότερες αληθινές αλλαγές συμβαίνουν αθόρυβα, συμβαίνουν μέσα σου, πολύ πριν φανούν γύρω σου. Σκέψου έναν σπόρο κάτω από το χώμα. Αν μπορούσε να μιλήσει, ίσως να έλεγε «Με έθαψαν, είμαι μόνος, όλα σκοτίνιασαν». Αλλά από έξω, εμείς ξέρουμε τι πραγματικά συμβαίνει. Δεν θάβεται, προετοιμάζεται, σπάει εσωτερικά για να μπορέσει να γίνει κάτι μεγαλύτερο.
Και ίσως αυτό ακριβώς συμβαίνει και σε σένα. Ίσως αυτή η περίοδος σύγχυσης δεν είναι τιμωρία. Ίσως είναι μετάβαση. Γι' αυτό χρειάζεσαι κάτι να κρατήσεις όταν το μυαλό αρχίζει να πανικοβάλλεται. Μία φράση, μια υπενθύμηση. Κάτι που να σε επαναφέρει όταν δεν βλέπεις ακόμη αποτέλεσμα. Τα πράγματα δουλεύουν υπέρ μου, ακόμη και όταν δεν μπορώ να το δω. Όχι επειδή όλα είναι εύκολα, όχι επειδή δεν υπάρχει πόνος, αλλά επειδή κάπου βαθιά μέσα σου αρνείσαι πλέον να πιστέψεις ότι γεννήθηκες μόνο για να επιβιώνεις. Και τότε καταλαβαίνεις κάτι που αλλάζει τα πάντα. Το όνειρο δεν ζητά απλώς να το αποκτήσεις, ζητά να σε μεταμορφώσει. Πολλοί άνθρωποι πιστεύουν ότι η αλλαγή λειτουργεί σαν μαγεία, ότι αρκεί να φανταστείς μια καλύτερη ζωή και κάποια μέρα το σύμπαν θα στην παραδώσει σαν δώρο. Αλλά η αληθινή δημιουργία δεν λειτουργεί έτσι. Το όνειρο δεν έρχεται απλώς να σου δώσει κάτι. Έρχεται να σε αλλάξει, γιατί δεν αρκεί να θέλεις μια διαφορετική ζωή. Πρέπει σιγά σιγά να γίνεις και ο άνθρωπος που μπορεί να τη σηκώσει χωρίς να επιστρέψει στα παλιά. Η αυθονία, για παράδειγμα, δεν αρχίζει όταν εμφανιστούν περισσότερα χρήματα. Αρχίζει όταν σταματάς να ζεις καθημερινά με την νοοτροπία της έλλειψης, όταν σταματάς να πιστεύεις ότι πάντα κάτι θα σου λείπει, όταν δεν μετράς την αξία σου μόνο μέσα από φόβο και επιβίωση. Η αγάπη δεν αρχίζει όταν βρεις τον σωστό άνθρωπο. Αρχίζει όταν σταματήσεις να κρύβεσαι, όταν πάψεις να φοράς ρόλους για να γίνεσαι αποδεκτός, όταν αντέχεις να σε δουν αληθινά. Και ο σκοπός δεν εμφανίζεται τη στιγμή που νιώθεις έτοιμος. Εμφανίζεται όταν αποφασίζεις ότι δεν αντέχεις άλλο να ζεις μισός, όταν διαλέγεις τη ζωντάνια αντί για τη βολική ασφάλεια. Γιατί τελικά δεν αλλάζει πρώτα η ζωή σου. Αλλάζει πρώτα το σήμα που εκπέμπεις μέσα από τις επιλογές σου, μέσα από το τι ανέχεσαι, τι κυνηγάς, τι επαναλαμβάνεις, τι πιστεύεις ότι αξίζεις, και σιγά σιγά η πραγματικότητα αρχίζει να ανταποκρίνεται σε αυτή τη νέα εκδοχή σου. Όχι πάντα γρήγορα, όχι πάντα όπως το φαντάστηκες, αλλά σταθερά, γιατί κάθε φορά που λες την αλήθεια σου αντί να μικραίνεις, κάθε φορά που επιλέγεις τον εαυτό σου αντί τον φόβο, κάθε φορά που κάνεις ένα βήμα ενώ ακόμα τρέμεις, κάτι αλλάζει. Και ίσως τελικά αυτό να είναι το πραγματικό μυστικό. Δεν χρειάζεται να ξέρεις όλον τον δρόμο. Δεν χρειάζεται να σε καταλάβουν όλοι. Δεν χρειάζεται να είσαι πάντα δυνατός. Χρειάζεται μόνο να συνεχίζεις να επιστρέφεις ξανά και ξανά στη ζωή που μέσα σου νιώθεις αληθινή. Ίσως το όνειρό σου δεν μπήκε μέσα σου για να σε βασανίζει. Ίσως μπήκε για να σε οδηγήσει. Και ίσως αυτή τη στιγμή η ζωή που περιμένεις να εμφανιστεί εκεί έξω, να περιμένει πρώτα να της ανοίξεις χώρο εδώ μέσα. Αν κάτι σήμερα σε άγγιξε, γράψε μου στα σχόλια «Είμαι έτοιμος» ή «Είμαι έτοιμη». Θέλω να ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου τους συνδρομητές του καναλιού που με τη στήριξη τους βοηθάνε αυτό το κανάλι να ανθίσει. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.